θαύματα Κυριακής 27 Σεπτεμβρίου 1831. Ο Καποδίστριας έρχεται να εκκλησιαστεί στον Άγιο Σπυρίδωνα, πολιούχο Άγιο της γενέτειράς του της Κέρκυρας. Φρουρά δεν έχει, δεν θέλει να έχει φρουρά, έχει μόνον ένα μονόχυρα σωματοφύλακα. Στην είσοδο της εκκλησίας του έχουν στήσει καρτέρι οι μανιάτες Κωνσταντίνος και ο Γεώργιος Μαυρομιχάλης. Αφού τον χαιρετούν, του επιτίθενται, ο ένας με το όπλο και ο άλλος με το μαχαίρι. Ο θάνατος του κυβερνήτη είναι ακαριαίος. Ο Κωνσταντίνος Μαυρομιχάλης καταδιώκεται και θανατώνεται από το μανιασμένο πλήθος, ενώ ο Γεώργιος Μαυρομιχάλης θα δικαστεί και θα εκτελεστεί δημόσια λίγες μέρες αργότερα. Οι νοικοκυρές έβαψαν τα σεντόνια τους μαύρα, τα κρέμασαν στις προσώψεις των σπιτιών. Δεν υπάρχει παράθυρο ή πόρτα εκείνη την ημέρα σε όλο τον άφλιο που να αφήνει το φως να περάσει. Συμβολικά το σκοτάδι των σπιτιών ήταν το σκοτάδι στο οποίο ξαναβυθιζόταν ο τόπος. Ήταν 18 Οκτωβρίου του 1831 και η πόλη κυδεύει τον Ιωάννη Καποδίστρια, τον πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδας 375 χρόνια μετά την άλωση. Έχουν μεσολαβήσει μόλις 3 χρόνια από την ημέρα που η ίδια αυτή η πόλη τον υποδέχεται σαν Μεσσία. Τα κανόνια του κάστρου βροντάνε. Οι καμπάνες ξεσηκώνουν τον κόσμο όταν το πλοίο που τον φέρνει στην Ελλάδα φαίνεται στα νυχτά. Μετά από 20 χρόνια διπλωματικής καριέρας και ξενιτιάς, έχει παραιτηθεί από Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας για να κυβερνήσει την Ελλάδα. Πώς μέσα σε 3 χρόνια αυτός ο ένας άνδρας γίνεται εμπόδιο για κάποιους και για ποιους? Ασφαλώς δεν ήταν ο λαός. Ορφανά του πολέμου που τους έδωσε στέγη και μόρφωση, δάσκαλοι που εκπαίδευσε, μαθητές των σχολείων που έχτισε, ακτήμονες που έγιναν οικοκυρέοι, τεχνίτες κάθε λογής που επιμόρφωσε, συνθέτουν τη λαοθάλασσα της πένθυμης πομπής. Από εκείνη την ημέρα η πολιτική έγινε δέσμια του πολιτικού κόστους. Οργανωμένα συμφέροντα θα ταπεινώνουν για δεκαετίες το ελληνικό κράτος και για κάθε εξυγχρονιστική προσπάθεια θα υπάρχει διαθέσιμη μια σφαίρα. Αυθεντικός εξυγχρονιστής, ασκητικός και μετακίνητος στο όραμά του, ο Καποδίστριας ήταν ο άνθρωπος των γενναίων επιλογών. Έχτισε τη ζωή του πάνω σε επιλογές με αποκορύφωμα ακόμα και την επιλογή ενός τραγικού θανάτου. Καθώς προετοιμαζόμαστε για προσγείο στο αεροδρόμιο Ιωάννης Καποδίστριας της Κέρκυρας, σας παρακαλούμε να επιστρέψετε στις θέσεις σας και να δέσετε τις ζώνες ασφαλείας. Ladies and gentlemen, as we are prepared for landing at the Ioannis Kapodistrias Airport of Corfu, we ask you to return to your seats and fasten your seatbelts. Please make sure that your seat... Τα Επτάνησα παρουσιάζουν μια ιδιοτυπία στην νεότερη ιστορία της Ελλάδος. Είναι η μόνη ελληνική περιοχή που δεν κατακτήθηκε ποτέ από τους Τούρκους και που έζησε για μερικούς αιώνες εντελώς χωρισμένη από τον κορμό του έθνους. Ακολούθησαν έτσι μια εξέλιξη ριζικά αλλιώτικη από την υπόλοιπη Ελλάδα σε όλα τα επίπεδα, το πολιτικό, το κοινωνικό, το μορφωτικό, και διαμόρφωσαν ένα δικό τους διαφορετικό πολιτισμό. Η τουρκοκρατία έκοψε την Ελλάδα από την Ευρώπη. Την κράτησε έξω από τη δυτική αναγέννηση και από την άνθηση του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Τα Επτάνησα όμως δεν έπαψαν ποτέ να είναι μέρος της Ευρώπης. Ακολούθησαν την ευρωπαϊκή εξέλιξη. Στην Κέρκυρα, το Μεσαίωνα διαδέχτηκε αναγέννηση, ο διαφωτισμός, η Γαλλική Επανάσταση. Το βάθος του αρχείου της Κέρκυρας μας δίνει μια ιδέα του βάθους του κράτους στα Επτάνησα. Ο Καποδίστριας έρχεται από πολύ μακριά για να αναστήσει ένα κράτος από το μηδέν.
Από τα παιδικά του χρόνια ως την ενηλικίωσή του, Βενετοί, Γάλλοι, Ρώσοι και τελικά Άγγλοι διαδέχονταν ο ένας τον άλλον, αλλάζοντας κάθε φορά το σκηνικό. Στο σπίτι αυτό γεννήθηκε το 1776 ο Ιωάννης Καποδίστριας, το έκτο από τα 10 παιδιά της Διαμαντίνας και του Αντωνίου Καποδίστρια. Οι γονείς του ήταν μέλη της κερκυραϊκής αριστοκρατίας και ήταν γραμμένοι στο Λίμπρο ντ'Όρο με τον τίτλο του Κόμι. Ο Καποδίστριας από μικρό παιδί έδειξε μια ιδιαίτερη ευφυΐα, ένα χάρισμα και μια φυσική ευγένεια. Ο πατέρας του, ένας διακεκριμένος νομικός, ήταν ο μέντορας στον κόσμο της πολιτικής και η μητέρα του, μια βαθιά θρησκευόμενη γυναίκα, του μετέδωσε τις αξίες που τον συνόδευσαν στον υπόλοιπο του βίου του. Ασκητισμός και ταπεινότητα αποτελούν από πολύ νωρίς στοιχεία του χαρακτήρα του Καποδίστρια. Υπάρχουν πάρα πολλές απεικονίσεις του κυβερνήτη, αλλά μόνον αυτή αποδίδει τη ροπή του προς το υπερβατικό. Είναι μια λαϊκή απεικόνιση που τον δείχνει πεσμένο από το άλογο, μπλεγμένο στους αναβατήρες του αλόγου. Είναι κάτι που του συνέβη όταν ήταν 16 χρονών. Είναι μια πραγματική ιστορία. Το άλογο τον έσυρε για αρκετή ώρα πάνω στα πλακάκια. Έχασε τις αισθήσεις του και όταν τις επανέκτησε είπε ότι είχε δει την Παναγία, την πλατητέρα, η οποία και τον έσωσε από το θάνατο. Αυτή η ευλάβεια τον συνοδεύει ως το τέλος της ζωής του. Σύμφωνα με την επιθυμία του, ενταφιάστηκε πίσω από το ιερό της Μονής της Παναγίας της Πλατητέρας. Στον τάφο του απάνω έγραψαν Ιωάννης Αντωνίου Καποδίστριας, κυβερνήτης της Ελλάδας. Αυτά τα απλά λόγια. Όμως, ανδρών επιφανών πάσα γη τάφος και τα μνήματά του δεκάδες. Σε μια πλατεία της Γενέβης, στις πινακοθήκες της Ρωσίας, στη Βιέννη και στο Παρίσι. Αδριάντες, προσωπογραφίες, διδακτορικές διατριβές εργατικών επιστημόνων σαν κι αυτόν. Ο μεγάλος Έλληνας είναι και Ελβετός και Ρώσος και Γάλλος. Ένας οικουμενικός άνθρωπος. Στα 18 του χρόνια φεύγει για σπουδές στη Βενετία και τον επόμενο χρόνο εγγράφεται στο περίφημο Πανεπιστήμιο της Πάδοβας, όπου σπουδάζει ιατρική και παρακολουθεί μαθήματα νομικής και φιλολογίας. Η Πάδοβα υπήρξε το κατεξοχήν κοσμικό πανεπιστήμιο της Ευρώπης και βέβαια κέντρο του ευρωπαϊκού διαφωτισμού. Ο Καποδίστριας δεν έμεινε συγκίνητος από τον διαφωτισμό, αλλά επέλεξε το Μοντεσκέ για τη μετριοπάθειά του και όχι βέβαια το Jean-Jacques Rousseau. Τον συγκίνησε επίσης φαίνεται και η πολιτεία του Πλάτωνα και ο φιλόσοφος Βασιλεύς έγινε ένα πρότυπο για τον ίδιο τον Καποδίστρια και για την αρετή που επέδειξε αργότερα στην διακυβέρνηση της Ελλάδος. Έχοντας αποκτήσει 3 διδακτορικά διπλώματα, επιστρέφει στην Κέρκυρα και ασκεί ιατρικά καθήκοντα. Η προθυμία του να περιθάλπει ασθενείς από τη μια άκρη της Κέρκυρας ως την άλλη τον κάνει ιδιαίτερα αγαπητό στον κόσμο. Το 1797 τα Ιόνια νησιά που ήταν έδαφος της δημοκρατίας της Βενετίας πέρασαν στον έλεγχο των ριζοσπαστών Γάλλων, οι οποίοι καίνε δημόσια το Λίμπρο ντ'Όρο. Όταν μετά από 20 μήνες εμφανίζονται οι Ρωσοτούρκοι, η οικογένεια του Καποδίστρια συντάσσεται μαζί τους εναντίον των Γάλλων. Η γαλλική φρουρά της Κέρκυρας συνθηκολογεί και το νησί περιέρχεται στην κατοχή των Ρώσων. Οι λαϊκές ταραχές δεν λείπουν ποτέ. Οι ποπολάροι διεκδικούν καλύτερες συνθήκες διαβίωσης και μεγαλύτερη συμμετοχή στα κοινά. Σε μια από αυτές τις ταραχές ο Καποδίστριας στέλνεται στην Κεφαλονιά για να τη σταματήσει. Εκεί εκφωνεί τον πρώτο πολιτικό του λόγο. Είναι πια η αρχή της πολιτικής του καριέρας. Είναι μόλις 29 ετών. Το 1800 η Ρωσία και η Τουρκία υπέγραψαν τη συνθήκη σύμφωνα με την οποία αναγνώριζαν τα νησιά του Ιωνίου ως αυτόνομο κράτος. Τότε δημιουργείται το πρώτο ανεξάρτητο ελληνικό κράτος μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, η Δημοκρατία της Επτανήσου Πολιτείας.
Από τη θέση του γραμματέα της επικράτειας, ο Καποδίστριας αναδεικνύεται στην πιο σημαίνουσα πολιτική προσωπικότητα της Επτανήσου πολιτείας. Όμως το 1807 τα Επτάνησα περνούν για δεύτερη φορά στην κατοχή των Γάλλων. Η σύντομη παρουσία των Ρώσων στο νησί είναι αρκετή για να αξιολογήσουν τα προσόντα του, να μιλήσουν για αυτόν στον Τζάρο και να καταλήξουν σε μια πρόταση πρόσληψής του στους κόλπους της ρωσικής διπλωματίας. Χρόνια, 18 Αυγούστου 1808, ο Καποδίστριας φεύγει για την αυλή του Τσάρου Αλεξάνδρου του Πρώτου Πασών των Ρωσιών. Χιλιάδες κόσμος τον κατεβοδώνει στο πλοίο. Σήμερα είναι η γιορτή του Αγίου Σπυρίδωνα και έχουν έρθει από όλη την Κέρκυρα για να παρακολουθήσουν τη λιτανία του. Τότε ήταν ένας κοινός θνητός, ο Έλληνας που θα έκανε το θαύμα. Χιλιάδες Έλληνες γεμίζουν τους δρόμους ως το λιμάνι. Η Ρωσία είναι η μόνη δύναμη που μπορεί να απελευθερώσει τον τόπο. Επισήμως, ο Καποδίστριας απλά φεύγει. Στην πραγματικότητα τον στέλνουν. Ό,τι φαίνεται σαν προσωπική επιλογή δεν είναι παρά μια συλλογική υπόθεση. Κλάματα, προσευχές, χιλιάδες προσδοκίες στα βλέμματα τον διορίζουν από σήμερα απόστολο του έθνου. Με την ορμή ενός Οδυσσέα στα 32 του χρόνια φεύγει για να κερδίσει το δικό του πόλεμο με τη ζωή. 23 χρόνια μακριά θα γευτεί τη διεθνή καταξίωση, θα φτάσει στο υψηλότερο αξίωμα που μπορεί να επιθυμεί ένας άντρας της εποχής του. Η Κέρκυρα θα γίνει το δικό του μυθικό βασίλειο. Τόπος στον οποίο ποθεί να επιστρέψει αλλά ποτέ δεν μπορεί. Πολύτιμες πληροφορίες για τη ζωή του Καποδίστρια στην Πετρούπολη μαθαίνουμε από τις επιστολές του στο πιο αγαπημένο του πρόσωπο, τον πατέρα του. Σε αυτές αφήνει τον εαυτό του εντελώς ελεύθερο από διπλωματικές και πολιτικές σκοπιμότητες, μιλά για την καθημερινότητά του και εξομολογείται τις δυσκολίες που αντιμετώπιζε σε μια ξένη χώρα τόσο διαφορετική από το όμορφο νησί του. Ο πατέρας του ζητά επίμονα να του στείλει μία προσωπογραφία του. Η προσωπογραφία μου μοιάζει. Πολλοί υποστηρίζουν ότι ο ζωγράφος μου προσέθεσε 10 χρόνια επιπλέον των ειδικών μου. Άλλοι ότι με έκαμε επιτέλους ο λίγων γελαστών. Εγώ όμως νομίζω ότι ο ζωγράφος με απέδωσε όπως ήμουν ενώπιόν του, δηλαδή πολύ ψυχρόν και ανυπόμονον απαλλαγώ. Σεις δεχτείτε την όπως είναι και πιστέψτε με ότι χωρίς τη δική σας επιθυμία και διαταγή δεν θα είχα νικήσει την αντίδραση που έχω πάντοτε εις το να με ζωγραφίζουν. Είναι η σονάτα του αποχαιρετισμού του Μπετόβεν. Ένα κομμάτι που αγαπούσε πολύ ο Καποδίστριας. Η ζωή του άλλωστε ήταν γεμάτη από αποχαιρετισμούς, με πρόσωπα και τόπους που αγαπούσε. Γρήγορα θα περάσει από τα σαλόνια και τις μουσικές στα πεδία των μαχών και στους ήχους του κανονιού. Η ζωή του ήταν μια διάκοπη μετακίνηση. Στο Δούναβι μένεται ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος, ενώ στο βορρά ο Ναπολέοντας ετοιμάζεται να επιτεθεί στη Ρωσία. Διορίζεται στη ρωσική πρεσβεία της Βιέννης, από όπου γρήγορα θα αποσπαστεί στο Βουκουρέστι, στο διπλωματικό γραφείο του Ρώσου αρχιστρατήγου.
Ζει από κοντά τους λαούς της Βαλκανικής, έρχεται καθημερινά σε επαφή με τους μηχανισμούς της τουρκικής διπλωματίας. Η πολιτική του ικανότητα διευρύνεται. Τα υπομνήματα που συντάσσει είναι μέχρι σήμερα μελέτες πολιτικής επιστήμης. Με καμάρι δική του, αλλά και όλοι οι Έλληνες μαθαίνουν τα νέα της ανέλυξής του στα υψηλά αξιώματα. Η Κέρκυρα είναι πάντα στα χέρια των Γάλλων και ο Ναπολέοντας πρώτον πυλών της Ρωσίας. Αν η Ρωσία τον συντρίψει, τα Επτάνησα θα ελευθερωθούν. Επιλέγει τη μετάθεση στο βόρειο μέτωπο. Χειρίζεται ισορροπίες δυνάμεων που αλλάζουν από λεπτό σε λεπτό. Όταν ο Βοναπάρτης τελικά αποθείται, αλλάζει πεδίο δράσης με μια προαγωγή στην τσέπη και ένα γρίφο στο διπλωματικό σάκο του που το λένε Ελβετία. Εκτιμώντας τις ικανότητες και την προσφορά του Καποδίστρια, ο Τσάρος τον έστειλε στην Ελβετία για να αποσπάσει τους Ελβετούς από τη γαλλική επιρροή. Επίσης και για να εξασφαλίσει την ενότητα της διαιρεμένης χώρας. Αν και φημισμένη για τα ρολόγια της, η Ελβετία δεν ήταν τότε το πρότυπο ενός καλοκουρδισμένου ρολογιού. Τα πλούσια καντόνια του Βορρά αρνούνται τη συνύπαρξη με τα φτωχά καντόνια του Νότου. Ο Καποδίστριας ως διαμεσολαβητής αρχίζει τις συνομιλίες. Ένα χρόνο μετά πετυχαίνει και τη συνένεση. Ένα χαρακτικό του 1814, στο οποίο διακρίνεται ο Ιωάννης Καποδίστριας. Είναι μια επίσημη επίσκεψή του στο καντόνι Άπενζελ, όπου παρακολουθεί το δημοψήφισμα. Οι Ελβετοί ψηφίζουν δι' ανατάσεως της χειρός ή του ψήφους. Στη μέση του πλήθους των ψηφοφόρων που κατακλείζουν την πλατεία, επάνω σε εξέδρα, είναι η επίσημη και ανάμεσά τους ο Ιωάννης Καποδίστριας. Το των χρόνων καλώς διοικούντι ή των χρόνων καλώς μετρούντες. Δηλαδή αυτοί που μετράνε καλά το χρόνο σε αυτόν που τον επιμερίζεται καλά. Είναι μια ελάχιστη προσφορά των Ελβετών στον Καποδίστρια, ένα χρυσό ρολόι αναμνηστικό για τη μεγάλη του προσφορά στη δημιουργία του Ελβετικού Συντάγματος. Ο δεσποτισμός στην Ευρώπη γίνεται όλο και πιο αδίστακτος. Η ήττα του Ναπολέοντα αποθρασύνει τους μονάρχες. Πιο αδιφάγα τώρα παίζουν με τα σύνορα και τους χάρτες. Οι Άγγλοι παίρνουν τα Επτάνησα και η Βιέννη γίνεται το προσκήνιο της ευρωπαϊκής πολιτικής παρακμής. 35.000 κόσμος φτάνει στην Αυστριακή πρωτεύουσα για να παρακολουθήσει τις εργασίες ενός ιστορικού συνεδρίου, του συνεδρίου της Βιέννης. Απέναντι στον πανίσχυρο Μέττερνιχ, ο Καποδίστριας ως Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας πλέον αντιτάσσει σοβαρά επιχειρήματα. Στο συνέδριο εξελίσσεται μια μονομαχία ανάμεσα στο συντηρητικό αυταρχισμό και τον εκπρόσωπο της ηθικής. Ο Καποδίστριας δεν είναι κανένας δημοκρατικός ριζοσπάστης. Είναι ένας δίκαιος άνθρωπος που πιστεύει ότι η ιστορία δεν γράφεται μόνο από την ισχύ αλλά και από την έμεση. Προειδοποιεί τους μονάρχες πως πλησιάζει η μέρα που οι καταπιεσμένοι λαοί θα ξεσπάσουν. Μιλά για συνταγματικά δικαιώματα, συνδέει την επιβίωση της Ευρώπης με την αξιοπρέπεια των απλών υπηκόων της. Μέσα σε 11 χρόνια απουσίας από την Κέρκυρα διεθνοποιεί το ελληνικό ζήτημα. Μάχεται αδιάκοπα για τη συνθήκη που αφορά τα Ιόνια νησιά. Καταγγέλει το δουλεμπόριο, συνθέτει το πρώτο προσχέδιο της Ενωμένης Ευρώπης, θέτει τις βάσεις της Γερμανικής Ομοσπονδίας. Είναι η κορυφαία πολιτική προσωπικότητα που με το έργο και τη σκέψη της αγκαλιάζει ολόκληρο τον κόσμο. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί έναν Έλληνα να διαδραματίζει τόσο σημαντικό ρόλο σε αυτή την τόσο κρίσιμη περίοδο? Αυτό που με κολακεύει περισσότερο είναι να ζήσω στη μνήμη των ανθρώπων. Γράφει ο ίδιος ο Καποδίστριας, είναι μια μικρή ματαιοδοξία του μεγάλου αυτού ανθρώπου, η οποία όμως δεν είναι αδικαιολόγητη. Έζησε στη μνήμη πολλών διαφορετικών ανθρώπων σε πολλές διαφορετικές χώρες. Μετά μία δεκαετία ο Καποδίστριας επιστρέφει στην Κέρκυρα για να φροντίσει την υγεία του. Είναι μια άδεια που του έδωσε ο Τσάρος ή άδεια που έδωσε ο ίδιος τον εαυτό του? Η στιγμή δεν είναι τυχαία. Η ρήξη έχει επέλθει ανάμεσα σε αυτόν και την πολιτική του Τσάρου και η απόσταση διαρκώς θα μεγαλώνει. Στην Κέρκυρα οι Άγγλοι διοικούν τυραννικά.
Απέναντι στην Πάργα, το Σούλι και τη Ρούμελη οι Τούρκοι σφάζουν. Πολλοί οπλαρχηγοί έρχονται να δουν τον Καποδίστρια, αλλά αυτός δεν ξέρει πώς να τους εξηγήσει ότι είναι αναλώσιμοι στον κόσμο των ισχυρών. Όταν επιστρέφει στην Πετρούπολη, είναι πλέον ένας ελεύθερος πολιορκημένος. Από την οργή και από την επίγνωση των κανόνων του παιχνιδιού. Είναι η ώρα που το συμφέρον της πατρίδας του υπερισχύει. Στην Ελλάδα χιλιάδες άμαχοι, στο Δραγατσάνι οι νέοι που αυτό σπούδασε στα πανεπιστήμια της Ευρώπης είναι πια ένα σωρός πτώματα. Ο Καποδίστριας υποβάλλει την παραίτησή του. Εγκαθίσταται στη Γενέβη, νοικιάζει 2 φτωχικά δωμάτια και κάνει αιματηρές οικονομίες. Ό,τι έχει και δεν έχει τα δίνει στον αγώνα. Από το μέρος αυτό γράφει σε όποιον ξέρει και δεν ξέρει κυριολεκτικά για να ζητήσει βοήθεια για τον αγώνα των Ελλήνων. Στο Κέτε, το Σατοβριάνδο, τον Ούγκο Φόσκολο, σε επιχειρηματίες, σε διανοούμενους, ο Καποδίστριας δεν σταματάει να κάνει εκκλήσεις. Μαζεύονται τεράστια ποσά για την υπόθεση του αγώνα. Ο Γκέτε μεταφράζει υπηρετικά τραγούδια στα γερμανικά, μεγάλοι ζωγράφοι αποθανατίζουν σκηνές από τον αγώνα των Ελλήνων. Είναι μια μεγάλη φιλελληνική κίνηση ανάμεσα σε όλους τους διανοούμενους Ευρωπαίους. Αμέτρητους συναισθηματικά φορτισμένους ανθρώπους, αληθινούς φίλους και φωτισμένες μορφές αφήνει πίσω του το 1827 για να γίνει κυβερνήτης στην Ελλάδα. Είδα πολλά εις την ζωή μου, αλλά σαν το θέαμα όταν έφτασα εδώ εις την Αίγιναν δεν είδα τι παρόμοιον ποτέ και άλλος να μην το ειδεί. Ζήτω ο κυβερνήτης, ο σωτήρας μας, ο ελευθερωτής μας, εφώναζαν γυναίκες αναμαλιάρες, άνδρες με λαβοματιές πολέμου, ορφανά γδυτά κατεβασμένα από τες σπηλιές. Δεν ήτο το συναπάντημά μου φωνή χαράς αλλά θρήνος. Μαυροφορεμένες μου ζητούσαν να αναστήσω τους απεθαμένους τους. Μανάδες μου έδειχναν εις το βυζί τα παιδιά τους και μου έλεγαν να τα ζήσω και ότι δεν τους απέμεναν παρά εκείνα και εγώ. Έτσι μεταφέρει ο Τερτσέτης την εικόνα της υποδοχής στα απόλογα για τον Καποδίστρια, αποδίδοντας τα λόγια αυτά στον ίδιο τον κυβερνήτη. Στις 11 Ιανουαρίου 1828 το αγγλικό πλοίο Warspite, στο οποίο επέβαινε ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος, φτάνει στο λιμάνι της Αίγινας. Η Αντικυβερνητική Επιτροπή του παραδίδει την εξουσία. Πρώτος υπογράφει ο Γεώργιος Μαυρομιχάλης, ο οποίος 3 χρόνια αργότερα θα τον δολοφονήσει. Η υποδοχή του κυβερνήτη είχε οριστεί στη Μητρόπολη, η οποία τότε χρησίμευε και ως έδρα του βουλευτηρίου. Καλώς ήρθατε κύριε καθηγητά στη Μητρόπολη της Αίγινας. Η Αντικυβερνητική Επιτροπή τον οδήγησε να ανέβει στον στολισμένων θρονίσκων που είχαν ετοιμάσει. Ο Καποδίστριας, συγκλονισμένος από την εξαθλίωση του κόσμου, αρνείται. Δεν θέλει να διαφοροποιηθεί από το πλήθος και στέκει ένας ανάμεσα στους πολλούς. Αυτό το κάθισμα ήταν απέναντι από το μέρος όπου τον προσφώνησε ο Καΐρης και μετά ο Καποδίστριας το χρησιμοποιούσε όταν ερχόταν στην εκκλησία για να εκκλησιαστεί. Σε κάποιο από τα Ευαγγέλια, τα παλαιά Ευαγγέλια που σώζονται μέχρι σήμερα στην εκκλησία μας, θα έγινε η ορκομοσία του Καποδίστρια. 1799. Ασφαλώς αυτά υπήρχαν την εποχή που ήρθε εδώ ο Καποδίστριας το 1828 και που έγινε η ορκομοσία του. Η Εθνοσυνέλευση της Τριζίνας το Μάρτιο του 1827 αποφάσισε η εξουσία να παραδοθεί εις έναν και μόνον και εξέλεξε ομόφωνα τον Ιωάννη Καποδίστρια ως κυβερνήτη της Ελλάδος. Λένε πως φτάνοντας στην Αίγινα ρωτάει να μάθει τι περιέχει το ταμείο. Ένα τάλαρο του λένε και αυτό επειδή μοιάζει κύβδηλο και φοβούνται να το χρησιμοποιήσουν. Ανασύρει το μύθο του Φίνικα, του πουλιού που αναγεννιέται από τις τάχτες του. Με αυτόν τον συμβολισμό της ελπίδας πιάνει αμέσως δουλειά και κόβει τα πρώτα νομίσματα ενός κράτους που έπρεπε να το ιδρύσει από την πρώτη ως την τελευταία του λεπτομέρεια. Γράφει στον Εϊνάρντο τον πιστό Ελβετό φίλο του. Η χώρα χρειάζεται δάνεια, ένα τραπεζικό σύστημα, ένα οικονομικό σχεδιασμό. Χρειάζεται δομές, αρχές, πλαίσια λειτουργίας.
Κυριοδεύει σε πόλεις και χωριά. Σε ένα τοπίο εφιαλτικής καθημερινότητας. Ο λαός πεινάει, δεν έχει γη, σπίτια ούτε φωνή. Στη δούλεψη των προκρήτων όπως πάντα. Αντίθετα για τους οπλαρχηγούς, τους προκρήτους και τους Ιδραίους η ελευθερία έχει ήδη κατακτηθεί. Οι Τούρκοι έχουν φύγει, οι ήρωες έχουν κάτσει στα βάθρα τους, η ζωή συνεχίζεται. Η διάσταση απόψεων είναι δεδομένη, αλλά ακόμα κανείς δεν μπορεί να προβλέψει το τέλος της. Όταν ήρθε ο Καποδίστριας στην Ελλάδα δεν βρήκε βέβαια αυτές τις καλλιέργειες που βλέπουμε εδώ σήμερα, βρήκε λίγα πράγματα. Η ύπαιθρος εδώ καλλιεργούσε λίγο στάρι για αυτοκατανάλωση, λίγα κυπευτικά, μερικές ελιές που είχαν ξεφύγει από τις καταστροφές των πολέμων. Ήταν μια ερειπωμένη περίπου χώρα. Το 70% αυτής της χώρας ανήκε στο ελληνικό κράτος. Και φιλοδοξία βέβαια του Καποδίστρια ήταν να μοιράσει αυτή τη γη στους ακτήμονες. Θεωρούσε ότι θα ήταν ο γρηγορότερος και εγκυρότερος τρόπος για να καταστήσει τη μάζα των ακτημόνων, όπως έλεγε, σε ιδιοκτήτες γης. Θα έκανε δηλαδή τους ακτήμονες αγρότες πολίτες ενός οργανωμένου κράτους. Υπήρχαν όμως μεγάλες αντιδράσεις. Οι ιδιοκτήτες, οι παλιοί πρόκριτοι σε κάθε περιοχή αντιδρούσαν βεβαίως. Αντιδρούσαν ακόμα και οι μεγάλες δυνάμεις, οι οποίες ήθελαν την ελληνική γη να είναι δεσμευμένοι για να μπορέσουν οι Έλληνες να αποπληρώσουν τα μεγάλα δάνεια που είχαν συνάψει κατά τη διάρκεια της Επαναστάσεως. Όλα αυτά τον έκαναν έναν στόχο. Ο ίδιος βέβαια προτιμούσε να είναι κουφός και τυφλός σε αυτές τις προειδοποιήσεις, όπως όλοι οι τραγικοί ήρωες. Σε αυτά τα κτήματα που κάποτε καλλιεργούσαν οι σπουδαστές της Γεωργικής Σχολής που ίδρυσε ο Καποδίστριας, σήμερα εκτείουν την ποινή τους οι κατάδικοι των αγροτικών φυλακών της Τύρινθας. Ο Καποδίστριας κατάλαβε από πολύ νωρίς τη σημασία των επαγγελματικών τεχνικών σχολών. Ίδρυσε συνεπώς την πρώτη γεωργική σχολή της Ελλάδας. Η σχολή αυτή ικανοποιούσε τις ανάγκες των φτωχών αγροτών. Παρήχε βασικές γνώσεις σε παιδιά αγροτών που σπούδαζαν εδώ τα στοιχειώδη πράγματα και μάθαιναν την καλλιέργεια της γης. Το έργο της ανασυγκρότησης υπήρξε ίσως η μεγαλύτερη προσφορά του Καποδίστρια. Πέτυχε τη σύναψη δανείου για να στηρίξει την οικονομία, έκανε και πάλι το Αιγαίο μια κυψέλη του εμπορίου και της ναυτιλίας, πάταξε την πληγή της πειρατείας και προκάλεσε μια πρωτοφανή ανοικοδόμηση στην κατεστραμμένη χώρα. Ο Καποδίστριας έκανε τη στοιχειώδη εκπαίδευση υποχρεωτική. Στην Αίγινα ίδρυσε το πρώτο πρότυπο σχολείο της Ελλάδας. Στα σχολεία αυτά στεγάζονταν οι προχωρημένοι μαθητές που προορίζονταν να γίνουν δάσκαλοι. Δίδασκαν δηλαδή οι ίδιοι μαθητές τους συμμαθητές τους γράμματα. Η αλληλοδιδακτική μέθοδος θεωρείται σήμερα μια προχωρημένη εκπαιδευτική μέθοδος. Παραλάβαμε καμένη γη. Πολλοί σύγχρονοι Έλληνες πολιτικοί με τον έναν ή τον άλλο τρόπο έχουν διατυπώσει αυτή τη φράση για να δικαιολογήσουν λάθη ή παραλήψεις. Τι θα έλεγαν αν ήταν στη θέση του Καποδίστρια? Ήταν ο μόνος που δικαιούνται να την αρθρώσει, αλλά δεν το έκανε. Αντί να μιλήσει για καμένη γη, προτίμησε να επιλύσει όλα τα πιο άμεσα ζητήματα, αλλά και αναρρύθμιτα άλλα που ούτε τότε ούτε σήμερα θεωρούνται ζητήματα πρώτης προτεραιότητας. Γιατί είναι θέμα σοβαρό η κυριότητα των ελληνικών αρχαιοτήτων? Γιατί να μην συνεχίζουν να πριονίζονται και να πουλούνται στους ξένους εφόσον το αντίτιμο είναι συμφέρον? Κάθε του επιλογή, αν δεν είναι ενοχλητική, είναι σίγουρα περίεργη. Τα γλυπτά από τα αιτώματα του ναού της Αφέας βρέθηκαν σε ανασκαφές πριν από την Ελληνική Επανάσταση. Μεταφέρθηκαν στην Ιταλία, όπου τα αγόρασε ο Λουδοβίκος, ο πατέρας του Όθωνα. Έκτοτε βρίσκονται στην γλυπτοθήκη του μονάχου. Το πρόβλημα της αρχαιοκαπηλείας ήταν από τα σοβαρά προβλήματα του ελληνικού κράτους, γιατί τα κέρδη ήταν μεγάλα. 21 Οκτωβρίου του 1829 ο Καποδίστριας ίδρυσε το Αρχαιολογικό Μουσείο της Αίγινας. Ήταν και το πρώτο αρχαιολογικό μουσείο της Ελλάδας. Μεταφέρθηκαν εκεί αρχαία από τη Ρήνια, από τη Δήλο, και στη συνέχεια εμπλουτίστηκε το υλικό και με άλλα ευρήματα. Ο Καποδίστριας κατηγορήθηκε από τους αντιπάλους του ότι δεν είχε λάβει μέρος στην Ελληνική Επανάσταση, ότι δεν έκανε τίποτα για να διώξει τους Τούρκους από τα κάστρα της Πελοποννήσου και της Ρούμελης. Ίσως είναι αλήθεια.
έκανε όμως πάρα πολλά για να διώξει την άγνοια από το μυαλό των Ελλήνων. Μια πραγματική επανάσταση πολιτισμού και μόρφωσης. Μετά το πρωτόκολλο του Λονδίνου 27 Ιανουαρίου του 1830, οι μεγάλες δυνάμεις, δηλαδή Γαλλία, Ρωσία και Βρετανία και Αγγλία τότε, αναγνώρισαν την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πρωτόκολλο για την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Ο Καποδίστριες δέχτηκε μεν το πρωτόκολλο, δεν μπορούσε να μην το δεχτεί, γιατί αυτό θα αντιστοιχούσε με θα έπρεπε να απεμπολίσει την ανεξαρτησία της Ελλάδας στην ουσία, αλλά δεν ήθελε και να τηρήσει τα συγκεκριμένα όρια που όριζε αυτό το πρωτόκολλο. Ήθελε δηλαδή να τα επεκτείνει λίγο ακόμα, να βάλει λίγους πληθυσμούς με περισσότερους πληθυσμούς μέσα στην ελληνική επικράτεια. Προσπάθησε ο Καποδίστριας να κερδίσει λίγους πόντους εδαφικούς και τα κατάφερε. Τα κατάφερε με την καθυστέρηση, γιατί έπεισε τις ξένες δυνάμεις ότι δεν μπορούσε η Ελλάδα να αποκαταστήσει όλους αυτούς τους πρόσφυγες που θα προέκυπταν από τη μετακίνηση που θα γινόταν αν τα σύνορα ίσχυαν όπως τα ήθελε το πρωτόκολλο του Λονδίνου. Και είναι ένα παράδειγμα πραγματικά αξιοπρεπούς διπλωματίας, γιατί εδώ είναι μια χώρα αδύνατη, η οποία δεν έχει τον τρόπο να επιμείνει και να επιβάλλει τη θέλησή της, τα καταφέρνει όμως με έναν έξυπνο ελιγμό, αξιοπρεπή και έξυπνο, που αναγκάζει τελικά τους μεγάλους. Έφτασε στο σημείο ο Υπουργός Εξωτερικών της Αγγλίας, ο Πάλμερστον, να πει στον Καποδίστρια: εντάξει, μην εκενώσεις σε αυτές τις περιοχές, θα κάνουμε και εμείς τον κουτό και θα μεταφέρουμε λίγο τα σύνορα βορειότερα. Αυτή είναι και η μεγάλη επιτυχία του Καποδίστρια. Είναι η βελτίωση των συνόρων στην Ακαρνανία και την Αιτωλία. Είναι η πρώτη μεγάλη επιτυχία του Καποδίστρια, αλλά δεν είναι και η τελευταία. Γεια σας. Η δουλειά του ιστορικού είναι βέβαια η αντικειμενικότητα, η απόσταση από τα πράγματα και καμιά φορά και ο σκεπτικισμός. Πρέπει όμως να πούμε ότι ο Καποδίστριας ήταν μια ιδιαίτερη περίπτωση. Αυτό το αδαμάντινο ήθος του, η ανιδιοτέλειά του, ο τρόπος που προσδέθηκε στο έργο που ανέλαβε να κάνει, τον καθιστούν έναν πάρα πολύ ιδιαίτερο άνθρωπο. Ήταν ο μεγαλύτερος από τους μεγάλους Έλληνες. Μέσα σε μικρό διάστημα από τον ερχομό του, η Ελλάδα άρχισε να μεταμορφώνεται. Με ανάλογο ρυθμό όμως πολλαπλασιάζονται και οι εχθροί του. Με εξαίρεση τον Κολοκοτρώνη και τη φατρία του, οι επαναστάτες ζητούν να εξαργυρώσουν σε χρήμα και αξιώματα τους αγώνες τους. Η αλωτινή Ανδρεία, άδεια πια από ιδανικά, έχει μεταλλαχθεί σε βαρβαρότητα. Για τον ασκητικό Ευπατρίδη, που παραχώρησε τα περιουσιακά του στοιχεία στο ελληνικό δημόσιο, η διεκδικητικότητα των παλιών αγωνιστών και των προκρίτων αποτελούσε οδυνηρή υπόμνηση μιας πραγματικότητας που τον αποξένουν από τους Έλληνες και τον αποθάρρυνε. Αν είχαν διαβάσει τον Πλάτωνα, θα μπορούσαν να τον καταλάβουν καλύτερα. Ο φιλόσοφος Βασιλεύς, αυτός που βέβαιος για τις αγαθές προθέσεις του οδηγεί την πολιτεία στην τελείωσή της. Όμως δεν είχαν διαβάσει Πλάτωνα και η άρνηση του Καποδίστρια να συμβιβαστεί με τα ποταπά συμφέροντά τους εξόργιζε. Για άλλους λόγους εξόργιζε ακόμα και αυτούς που κάποτε ήταν στενοί του φίλοι. Ένας τέτοιος ήταν και ο Κοραής. Ο Καποδίστριας και ο Κοραής μοιράστηκαν το ίδιο όραμα για την ελευθερία των Ελλήνων. Είχαν αλληλογραφία, αντάλλαξαν ανησυχίες για την εκπαίδευση και για το μέλλον της Ελλάδος. Δυστυχώς οι δρόμοι τους χώρισαν, γιατί ο Καποδίστριας ήταν οπαδός της πεφωτισμένης μοναρχίας, ενώ ο Κοραής πίστευε στη Γαλλική Επανάσταση. Κατά κάποιο περίεργο τρόπο η ιστορία τους καταδίκασε να ζουν πλάι-πλάι. Ίσως μοιράζονται τις ίδιες μελαγχολικές διαπιστώσεις για τα σημερινά προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας.
Ο Καποδίστριας 2 έχει αναζωπυρώσει ξανά τη συζήτηση για τη διοικητική διαίρεση της Ελλάδος. Ο Καποδίστριας χώρισε τις επαρχίες με κριτήρια καθαρά ορθολογικά, διευθέτησε τους πόρους τους. Για πρώτη φορά η εργονομία του κράτους όρθωσε το ανάστημα στον τοπικισμό. Υπήρχε διοικητική διαίρεση και πριν από τον Καποδίστρια. Υπήρχαν σαντζάκια, αιγιαλέτια, επαρχίες. Όλα αυτά είχαν ένα άβατο όμως. Ο Καποδίστριας προσπάθησε να δημιουργήσει μια ενιαία διοίκηση, ένα ενιαίο συγκεντρωτικό κράτος. Το κράτος αυτό καταργεί το άβατο των προκρίτων, των αρματολών και των άλλων. Όλα αυτά βέβαια οδηγούν και στον πρόωρο θάνατό του. Η Ελλάδα σήμερα έχει αλλάξει πρόσωπο. Ωστόσο, ο εξυγχρονισμός του κράτους, η εύρυθμη λειτουργία του, ο σεβασμός στους νόμους, η διαφάνεια, η μάχη με τα οργανωμένα συμφέροντα και τη συντεχνιακή λογική παραμένουν σε ένα βαθμό ζητούμενα. Μέχρι σήμερα υποφέρουμε από τις νοοτροπίες που τον δολοφόνησαν εν ψυχρό. Την προνομιακή μεταχείριση, τις πελατειακές σχέσεις, τη διαφθορά. 180 χρόνια έχουν περάσει και το ελληνικό κράτος μοιάζει να μην έχει ενηλικιωθεί. Στα 18 μου ανεβάσαμε τον Καποδίστρια του Καζαντζάκη στο σχολείο. Έπαιζα ένα μικρό ρόλο του καπετάν Παυλή από την Ύδρα που έρχεται να αναγγείλει στον κυβερνήτη την πυρπόληση της ναυαρχίδας Ελλάδα από τον ναύαρχο Μιαούλη. Και έλεγε περίπου αυτά: όλη η Ελλάδα θα κατεύτηκε και στάχτη ζεστή στη φούχτα μου εδώ την Ελλάδα σου φέρνω. Ο Καζαντζάκης προσπάθησε να παρακολουθήσει τα βήματα του Καποδίστρια στην Αίγινα, αλλά τον προσάρμοσε στο δικό του εκρηκτικό πλαίσιο. Ο ίδιος ο κυβερνήτης ήταν ένας πολύ πιο συγκρατημένος, αν και συναισθηματικός άνθρωπος. Βαριέστησα, θεριά με ζώνουν λιμασμένα, πλαντώ. Γυρίζω λούθετη ματιά, φωνάζω, αχ, δεν υπάρχει μια ψυχή μες στην Ελλάδα περήφανη και αγνή, που το άτιμο συμφέρον να τον νικάει και δίχως κέρδος να δουλεύει. Μια μοναχά ψυχή να βρω συντρόφισά μου. Η μοναξιά του κυβερνήτη θα πρέπει να ήταν μεγάλη όταν βρέθηκε στην Ελλάδα του 1828. Σε μια έρημη κατεχόμενη χώρα, καθημαγμένη από τον εμφύλιο και την άγρια καταστολή των Αιγυπτίων, με πρόσφυγες από την Οθωμανική επικράτεια και απουσία κρατικών πόρων. Ο δυτικότροπος φραγκοφορεμένος Κερκυραίος με το λαμπρό παρελθόν στα ανακτοβούλια της Ρωσίας και της Ευρώπης, ποια σχέση μπορεί να είχε με τους φουστανελάδες οπλαρχηγούς και τους νησιώτες και μανιάτες αγωνιστές που διεκδικούσαν αμοιβή για τις υπηρεσίες τους στο έθνος. Μαθημένοι να έχουν ως κύριο οδηγό την επιβίωση, αυτοί που παμψηφοί επέλεξαν τον Καποδίστρια για να έρθει να τους διοικήσει, δεν αντιλαμβάνονταν ότι είχαν δώσει τόση εξουσία σε έναν ενάρετο άνθρωπο. Ακόμα και με τους Τούρκους θα είχαν βρει, δεν θα τα έβρισκαν με αυτόν που είχαν οι ίδιοι επιλέξει. Κι όμως ο Καποδίστριας ήταν ένας ιδιαίτερος άνθρωπος, ήταν ένας πραγματικά ηθικός κυβερνήτης. Η Ύδρα έγινε νωρίς το προπύργιο της αντικαποδιστριακής προπαγάνδας. Η προσπάθεια του κυβερνήτη να εξισώσει τις υποχρεώσεις όλων των πολιτών έναντι του κράτους ερεθίζει την ιδραϊκή ηγεσία, μαθημένη στις ειδικές ελευθερίες που η ναυτική της δύναμη της προσφέρει. Η απέτησή τους να εισπράξουν αμέσως τεράστιες πολεμικές αποζημιώσεις είναι τόσο παράλογη που καταργεί κάθε δυνατότητα διαλόγου. Ο λαός στενάζει. 60.000 πρόσφυγες από την Κρήτη χρειάζονται περίθαλψη, τα δάνεια τρέχουν. Το αυτί τους δεν υδρώνει. Έχουν κηρύξει τον πόλεμο και είναι η ώρα να χυθεί ξανά αίμα. Μια αλληλουχία εξεγέρσεων αρχίζει. Μετά την Ύδρα, η Αταλάντη, τα Καλάβρητα, η Ρούμελη, η Μάνη. Οι Ιδραίοι καταλαμβάνουν τον ναύσταθμο στον Πόρο, η ναυτική δύναμη των Ρώσων επεμβαίνει, ο Μιαούλης τεινάζει στον αέρα τη φρεγάτα Ελλάδα, κάνοντας έτσι στάχτη το δικό του ηρωικό παρελθόν, αλλά και το συλλογικό συμφέρον. Με τη σύλληψη του Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη στο όνομα της ισονομίας και της δικαιοσύνης, ο Καποδίστριας υπογράφει τη θανατική καταδίκη του.
Η έδρα της κυβέρνησης έχει μεταφερθεί στο Ναύπλιο. Η πόλη που του χάρισε τις πρώτες εικόνες της Ελλάδας θα του κλείσει τα μάτια. Αργά την προηγούμενη νύχτα κάποιος χτυπάει αλαφιασμένο στην πόρτα του κυβερνείου. Τον προειδοποιεί για το προγραμματισμένο φωνικό του πρωινού. Οι Άγγλοι διέταξαν, οι Γάλλοι ενημερώθηκαν, οι Μαυρομιχαλαίοι θα εκτελέσουν. Μέχρι σήμερα οι ηθικοί αυτούργοι της συνωμοσίας παραμένουν άγνωστοι. Αρνούμενος να έχει προσωπική φρουρά, θα πάει στην εκκλησία όπως κάθε Κυριακή. Η σύντομη παρένθεση μιας μεγάλης προσπάθειας κλείνει και οι φιλέλληνες ανά τον κόσμο μένουν να αναρωτιούνται ποιον λαό εν τέλει αγάπησαν, όταν παγωμένοι διαβάζουν στις εφημερίδες πως ο Καποδίστριας δεν υπάρχει πια. «Από σήμερα παύω να είμαι φιλέλληνας», δηλώνει λακωνικά ο Γκέτε. Μια ειρηνική Κυριακή στην Ελλάδα του 2008. Οι νεοέλληνες δείχνουν να έχουν αφήσει πίσω τους τη φτώχεια των μετεπαναστατικών χρόνων. Σήμερα ξεκουράζονται, τσουγκρίζουν τα ποτήρια, τους χαλαρώνουν, αλλά συχνά πυκνά η κουβέντα γυρνάει στα παράπονά τους από μια άχαρη χαοτική καθημερινότητα. Στο μεταξύ τα παιδιά τρώνε τις τηγανιτές πατάτες τους, πως προς αυτές τουλάχιστον υπάρχει εθνική ομοφωνία. Είναι νοστιμότατες. Όμως ακόμα και ως προς αυτό χρειάστηκε να παιδέψει πολύ το μυαλό του Καποδίστριας. Όταν για πρώτη φορά εισήγαγε πατάτες, οι Έλληνες ήταν δύσπιστοι για τη θρεπτική αξία και τη γεύση τους και αρνούνταν να τις καταναλώσουν αν και τις διένυμε δωρεάν. Οι Έλληνες προτιμούσαν να πεινάνε παρά να του δείξουν εμπιστοσύνη. Ποιος δεν θυμάται την ιστορία? Ο κυβερνήτης έβαλε στρατό να φυλάει τις αποθήκες με τις πατάτες. Ο κόσμος άρχισε να τις κλέβει γιατί τις βρήκε ελκυστικότερες ως παράνομες και σήμερα όλοι αγαπούν τις πατάτες στην Ελλάδα. Θα πρέπει να ένιωσε σαν πατέρας ενός λαού παιδιών. Αν ήταν μαζί μας σήμερα θα σήκωνε το ποτήρι του με ένα κερκυραϊκό κρασί και θα έπινε στην υγειά μας και θα διαπίστωνε ίσως ότι ο λαός αυτός επιτέλους ενηλικιώθηκε. Αναρωτιέμαι αν θα μπορούσε να πει το ίδιο και για το σημερινό ελληνικό κράτος. Κτήρω τις ευτελείς ψυχές και τις καρδίες που είναι γεμάτες από χαμερπή πάθη. Δεν έχω όμως κάτι εναντίον τους. Δεν τους μισώ. Δεν φταίνε αυτοί αν δεν είναι καλύτεροι. Αν και τώρα μπορούσα να τους φανώ χρήσιμος και ωφέλιμος, θα το έκανα ευχαρίστως. Η Ελλάδα αλλά και ο κόσμος εισέρχονται σε δύσκολους καιρούς. Το σύστημα δεν φαίνεται ικανό να παράγει ηγέτες αντάξιους των δυσκόλων περιστάσεων. Τα σκάνδαλα που φτάνουν καθημερινά στη δημοσιότητα, οι ιδιοτέλειες που πολιορκούν το κράτος, παραπέμπουν στους πρόκριτους, στους αρματολούς και στις φατρίες τις διάφορες που λιμένονταν τη χώρα όταν ήρθε ο Καποδίστριας. Αν επέστρεφε στη ζωή σήμερα, θα γινόταν ο παράκλητος ηγέτης ή θα γύριζε για να ξανασταυρωθεί?